50.000 άντα, φίλε. Μάνο, φίλε, σοβαρά σου μιλάω. Στα παντελόνια που φοράω και φοράει και ο Μιχάλης και είναι εδώ πέρα μάρτυρας, θα ξεπερνάω τα σκορ μου και θα γελάω μόνος μου. Θα μου λες ένα 500 για σου λέω κάνει 2 εκατομμύρια. Μόνος μου. 2 χέρια, 3 πόδια. Ο Μάνος θα κάνει κύκλους, ρε. Μάνο, θα βλέπεις, θα κάνεις μετά από τον drift, ρε. Θα βλέπεις το Fast and Furious στο 3. Θα λες μόνο εκεί πέρα τι κάνουν τα πανικάρια. Εγώ θα το κάνω εδώ πέρα στο Carbon, εσύ θα το βλέπεις στην τηλεόραση μόνο. Ή θα βλέπεις τα δικά μου βιντεάκια και θα λες εγώ το παλικάρι πρέπει να παίξει το Need for Speed αυτό. Στην πραγματικότητα είναι τρελός. Είναι τρελός, κοίτα εδώ. Έχω φτάσει 800 χιλιάρικα στο 42%. Βλέπεις, συνεχόμενα, δεν έχει σταματήσει τίποτα. Μάνι, έφτασα το 1 εκατομμύριο στο 50%. Λες να φτάσω άλλο 1 εκατομμύριο και στο επόμενο. Θα το κάνω 2 έτσι για να γουστάρεις. Θα σου ανεβώσω και τα 2 βιντεάκια, θα σου ανεβώσω έτσι για να τα βλέπεις καλά. Θα τα θυμάσαι, ξέρω εγώ. Θα σου δείξω το πρώτο, το αρχικό, που είπα έτσι θα ξεπεράσω το σκόρ μου για να γουστάρω. Να κάνω έτσι λίγο την αρχή να περάσω το δικό σου για χαβαλέ. Μετά θα ανεβάσω το δικό μου που ξεπερνάει εμένα, ναι. Ποιον εμένα, κατάφερα να ξεπεράσω εμένα, φίλε. Δεν γίνεται αυτό. Κοίτα, μάνι, σχεδόν ξεπερνάω το δικό μου. Χωρίς να φανεί ξυνήτρο, χωρίς μαλάκι σχετικά. Σου συνιστώ αύριο να μην πας να γράψεις. Μάνι, πέρασα το δικό μου το σκορ τώρα, κοίτα. Το πέρασα, Μάνο, το βλέπεις. Τσέκαρε το. Το έχω περάσει και πάω να το κάνω, λέω άμα γουστάρεις και εσύ να το κάνω 2 εκατομμύρια. Γουστάρεις για πάρτι σου. Το πέρασα το δικό μου το σκορ, ρε φίλε. Είναι ηρωνία, πέρασε και το δικό μου το σκορ. Πόσο λέει, για κάνε να ζούμε εδώ. 1.757. Θα βγάλω και τρίτο βιντεάκι με 2 εκατομμύρια. Βλέπεις. Δεν θες να κάνουμε κι άλλο zoom, να το κολλήσουμε εκεί πέρα μπροστά στην οθόνη. Για δες τι γράφει. Εντάξει, κομπλέ. Θες να δεις και τη φάπια μου βάλει, κοίτα. Κάτσε πέρα να βάλει το zoom. Με το πατσικό, έτσι, αν ξέρεις.